Στα πλάγια σου. Τι μεγάλο. Α, ναι, το ξέρω. Εγώ Παναγιώζου. Ο Καραμανής θα τον βάλει τώρα για τιμωρία να τον δουλέψει σαν αναξυγητήριο. Να το κάνει το σπίτι του κατίνα, να πάω στο σπίτι του ένα χοντό. Αυτό είναι το γύρο. Άστονε, άστονε να το αναβάσουμε στο YouTube. Πω και το έχει πιάσει καλά ρε μα. Έκαναν τι κάνανε οι όλοι οι άλλοι μέσα άνθρωποι. Τι βλέπεις την άποψη αυτή, να διαχέεται και από δημοσιογράφους μεγάλους. Είναι μέσος άνθρωπος τι έκανε, και ρωτώ. Από πότε η επανάληψη παράνομες πράξεις από πολλούς ανθρώπους νομιμοποιεί την πράξη. Θα το μάθω. Θέλω να το μάθω, να το ξέρω. Αν αρχίσουν να προπλασιάσουν τη Άστονε ρε μα.